Καλησπέρα σε όλους. Είμαι εδώ σήμερα για να δούμε μαζί κάποιες μικρές και μεγάλες απορίες που είχατε όσον αφορά τη λειτουργία του Android Car Box. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να σας πω δύο λόγια για να καταλάβετε για τι συσκευή μιλάμε. Το συγκεκριμένο box που έχω στα χέρια μου είναι ουσιαστικά αυτόνομο. Χρησιμοποιεί την οθόνη του αυτοκινήτου μας και το μόνο που χρειάζεται για να δουλέψει είναι να του παρέχουμε ίντερνετ. Η δε σύνδεση είναι πολύ απλή. Το κουμπώνουμε απλά στην κύρια USB του αμαξιού μας. Το αυτοκίνητό μας θα το αναγνωρίσει σαν μια συσκευή iPhone. Θυμίζω ότι δεν έχει σημασία τι είδος κινητού έχετε. Σε αυτό εδώ το σημείο θέλω να τονίσω ότι είναι επικίνδυνο να οδηγείτε και να βλέπετε βίντεο ή να κάνετε οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα σας αποσπάει από την οδήγηση. Μπορείτε να εκμεταλλευτείτε τις απίστευτες δυνατότητες που σας δίνει το MLB χωρίς παράλληλα να ρισκάρετε το ενδεχόμενο κάποιου ατυχήματος. Να είστε υπεύθυνοι και να έχετε πάντα το νου σας στο δρόμο. Πάμε τώρα να δούμε μερικές ακόμα χρήσιμες πληροφορίες που δεν δείξαμε στα προηγούμενα βίντεο. Το πρώτο πράγμα που θέλω να σας δείξω είναι πόσος χρόνος χρειάζεται από τη στιγμή που θα το συνδέσουμε για να φορτώσει το περιβάλλον του. Θα το συνδέσω και θα αφήσω το χρόνο να τρέχει για να μπορείτε να δείτε πόσο ακριβώς χρόνο θα κάνει. Ένα άλλο κομμάτι που δεν έδωσα μεγάλη βάση είναι οι φωνητικές εντολές. Το μόνο που θα σας δείξω είναι πατώντας εδώ το μικρόφωνο. Open Candy Crush. Opening Candy Crush Saga. Βλέπετε λοιπόν ότι παίζει πάρα πολύ καλά. Θα μπορείτε να χειρίζεστε το box χωρίς να χρειάζεστε καν ούτε το control ούτε τίποτα. Μόνο με τη φωνητική εντολή θα του λέτε τι θέλετε να κάνετε και αυτό θα εκτελεί. Θα φύγουμε από εδώ, δεν θέλω να μπούμε στο Candy Crush. Θα πάμε με το control μας πίσω. Ωραία. Θα ξαναπατήσουμε το μικρόφωνο. Open YouTube. Opening YouTube. Παίζει φανταστικά. Θα ενθουσιάσει και τους πιο δύσπιστους. Θα φύγουμε από εδώ. Τι να του ζητήσουμε? Weather Athens. Right now in Athens it's 13 degrees and mostly cloudy. Today, it'll be partly cloudy, with a forecast high of 14 and a low of 5. Ωραία. Θα κάνω μια τελευταία δοκιμή. Take me home. All right, home. Απίστευτο. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Είναι απίστευτο. Για τους πιο μοιημένους, για να μπορείτε να μπείτε στις ρυθμίσεις συσκευής, θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε τη φωνητική εντολή. Καθώς όπως μπορείτε να παρατηρήσετε, ο κατασκευαστής έχει αφήσει πολύ λίγες επιλογές στις κανονικές ρυθμίσεις. Θα πάμε λίγο να δούμε μαζί. Γλώσσα, πιο πάνω έχει το Wi-Fi, Help. Γενικότερα δεν έχει πολλά πράγματα που μπορείτε να κάνετε. Αυτό που πρέπει να τονίσω εδώ είναι ότι στο General Settings, πηγαίνοντας κάτω στο Third Part Application Display Size, θα μπορείτε να διαχειριστείτε και να μειώσετε κάποιες αναλύσεις ή να αυξήσετε για να μπορεί να συνεργάζεται καλύτερα στη συσκευή με κάποιες εφαρμογές που έχουν συγκεκριμένη ανάλυση και μόνο έτσι μπορούν να παίξουν καλά. Πάμε λοιπόν να δούμε, να πατήσουμε το μικρόφωνο, το πατάω. Open Device Settings. Opening Settings. Βλέπετε, με το που μιλάμε με τη φωνητική εντολή σας βάζει κανονικά στις ρυθμίσεις του box ό,τι θα βλέπατε από ένα κινητό Android 7, Developer Options. Μπαίνει και παίζει πάρα πολύ καλά. Όσοι έχετε δει το review θα θυμάστε ότι στάθηκα αρκετά στο κομμάτι της εγκατάστασης νέων προγραμμάτων πλοήγησης. Ένα στοιχείο που μας δίνει η συσκευή αυτή και μας κάνει ακόμα πιο ευέλικτους. Έχω εγκαταστήσει ήδη το Seegeek πέρα από τις χάρτες της Google που έχει το box και θα πάμε ευθύς αμέσως να ρίξουμε μια ματιά.
Όπως βλέπετε παίζει αρκετά καλά, έχει πιάσει ήδη το στίγμα μας. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημά του είναι ότι κατεβάζουμε τους χάρτες και μπορούμε να δουλέψουμε χωρίς να χρειαζόμαστε ίντερνετ. Μην μένετε όμως αυτά τα δύο, μπορείτε να κατεβάσετε και TomTom και iGo και ό,τι πρόγραμμα θέλετε. Όσοι έχετε εργοστασιακό GPS στο αυτοκίνητό σας, με ρωτάτε αν πρέπει να εγκαταστήσετε το κεραιάκι που μας παρέχει τη συσκευασία. Η απάντηση είναι όχι. Δεν είναι απαραίτητο να το εγκαταστήσετε, αν και εγώ, αν ήμουν στη θέση σας, θα το έβαζα. Το σκεπτικό μου είναι ότι από τη στιγμή που το κόστος είναι κάτω από 15 ευρώ και θα πάρει 5 με 10 λεπτά σε ένα ηλεκτρολόγο να το εγκαταστήσει, γιατί να μην το βάλω, να έχω μια εναλλακτική αν θέλω να χρησιμοποιήσω κάποια στιγμή ένα άλλο πρόγραμμα πλοήγησης. Έχετε επίσης στο πίσω μέρος του μυαλού σας ότι μπορεί στο μέλλον να σας ζητήσουν κάποιο τρελό ποσό από την αντιπροσωπεία για να κάνετε αναβάθμιση και να αποφασίσετε να μην την κάνετε. Όπως και να έχει, ακόμα και αν δεν το εγκαταστήσετε τώρα, μπορείτε να το αποθηκεύσετε κάπου και να το κάνετε στο μέλλον. Αυτό που δεν είχα αναφέρει στο προηγούμενο βίντεο είναι το πώς μπορείτε εσείς που έχετε εργοστασιακό GPS να μεταφέρεστε στο περιβάλλον του box. Η απάντηση βρίσκεται στο κουμπί Source που είναι στο τιμόνι του αυτοκινήτου μας. Θα το πατήσω. Στη συνέχεια επιλέγουμε Apple CarPlay και μας μεταφέρει στην αρχική οθόνη του box μας. Όταν δεν είστε στο box και θέλετε να βγείτε στην οθόνη του αυτοκινήτου, μπορείτε να πατήσετε οποιοδήποτε πλήκτρο από αυτά που βρίσκονται κάτω από την οθόνη ή να πάτε στο More Applications και να επιλέξετε το κουμπί Car. Με αυτόν τον τρόπο θα βρεθείτε στο περιβάλλον του αυτοκινήτου ξανά. Μέχρι πριν από λίγο καιρό είχα την εντύπωση ότι όταν βρίσκομαι στο περιβάλλον του box δεν μπορώ να ακούσω ταυτόχρονα ραδιόφωνο. Και αυτός είναι και ο λόγος που κατέβασα ένα ιντερνετικό ράδιο για να μπορώ να ακούσω τους αγαπημένους μου σταθμούς όσο δουλεύω προγράμματα στο box. Αυτό το πράγμα δεν ισχύει. Όσοι θέλετε να ακούσετε ραδιόφωνο, μπορείτε να πατήσετε όταν βρίσκετε στο περιβάλλον του Android Box το κουμπί Source και να επιλέξετε πηγή ήχου ραδιόφωνο. Έτσι θα μπορείτε να ακούτε το σταθμό που θέλετε όσο έχετε πλοήγηση ή κάνετε κάτι άλλο. Θα το κάνουμε για να το δείτε. Source, ραδιόφωνο. Και όσο έχουμε τους χάρτες, παίζει στο παρασκήνιο ο σταθμός που μας αρέσει. Θα το βγάλουμε να ξαναγυρίσουμε στο Apple CarPlay. Ωραία, είμαστε πάλι στους χάρτες και γυρνάμε στην αρχική οθόνη. Θα ήθελα να σας πω ότι παρότι δουλεύει μια χαρά το ραδιόφωνο, την εφαρμογή που έβαλα θα την κρατήσω. Γιατί μου δίνει τη δυνατότητα, ακόμα και όταν πάω κάποιο ταξίδι μακριά από Αθήνα, να ακούω ιντερνετικά τους αγαπημένους μου σταθμούς. Το μοναδικό της μειονέκτημα είναι ότι καταναλώνει MB από το κινητό μας. Θα σας δείξω λίγο πώς δουλεύει η εφαρμογή, ελληνικό ραδιόφωνο λέγεται, αλλά εσείς μπορείτε να κατεβάσετε όποια άλλη θέλετε. Πάμε στο More Applications, χαμηλά, πατάμε ελληνικό ραδιόφωνο, ανοίγει, βλέπετε έχει τους σταθμούς, θα βάλουμε να παίξει ας πούμε δρόμος, βγάζει και κάποιες διαφημίσεις, τις κλείνουμε, ωραία, βάλουμε και λίγο σφαίρα, μια χαρά. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο θα μπορείτε να ακούτε ραδιόφωνο σε όποιο μέρος της Ελλάδας και αν βρίσκεστε. Το Spotify που έχει μπει τον τελευταίο καιρό στη ζωή μας το υποστηρίζει και το Android Auto. Αλλά θα σας δείξω λίγο πώς δουλεύει με τη συσκευή μας. Θα μπούμε στην εφαρμογή, να βάλουμε λίγο μουσική και θα πάμε και λίγο μπροστά να πατήσουμε να αλλάξει κάποιο τραγούδι για να δείτε πώς παίζει. Ωραία. Πατάμε το κουμπί play. Θα βγάλουμε τη διαφήμιση. Ξεκίνησε λοιπόν να παίζει και όπως θα δείτε μπροστά εμφανίζει το τραγούδι που κάνει αναπαραγωγή το box μας. Αν πατήσουμε επόμενο θα αλλάξει και πολύ εύκολα θα μπορούμε να πηγαίνουμε από το ένα στο άλλο. Αν για κάποιο λόγο θέλετε να πατήσετε pause, μπορείτε να πατήσετε το κουμπί εδώ και να σταματήσει η αναπαραγωγή. Διαβάζοντας σε διάφορα φόρουμ, κάπου πήρε το μάτι μου παράπονα που έχουν να κάνουν με την αποκρίση του box. Στις δοκιμές που έκανα όμως, δεν βλέπω κάποιο κόλλημα που να είναι άξιο αναφοράς. Θα ανοίξω και μερικές εφαρμογές να δείτε κι εσείς και να σχηματίσετε τα δικά σας συμπεράσματα, αλλά θέλω να σημειώσω ότι κάποια application που δουλεύουν μέσω ίντερνετ μπορεί να έχουν μια μικρή καθυστέρηση.
που μπορεί να οφείλεται και στο δίκτυο κινητής τηλεφωνίας. Αν μπούμε στο settings θα δείτε ότι παίζει μια χαρά, δεν έχει κανένα θέμα. Στο file manager τα φορτώνει αμέσως. Αν πάμε πιο κάτω να μπούμε στο YouTube, το ανοίγει αμέσως. Το πόσο γρήγορα θα φορτώσει είναι και θέμα δικτύου όσον αφορά την εφαρμογή του YouTube, που είναι και μια εφαρμογή η οποία χρησιμοποιεί ίντερνετ. Ωραία. Και θα καταλήξουμε στο Chrome. Θέλω να σας δείξω μια ιστοσελίδα να δείτε αν και κατά πόσο μπορεί κάποιος να διαβάσει μια είδηση. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορείτε να κάνετε zoom με τον κλασικό τρόπο που κάνουμε στο κινητό μας, αυτόν εδώ δηλαδή με τα δάχτυλα, και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η οθόνη του αυτοκινήτου μας δεν είναι πολλαπλή σαφής. Θα πατήσουμε να συμφωνήσουμε στα cookies. Ωραία. Και θα πάμε να διαβάσουμε μία είδηση εδώ για το lockdown, ας πούμε. Ωραία. Πηγαίνοντας το πάνω κάτω υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση, αλλά δεν είναι κάτι που είναι πολύ ενοχλητικό. Επίσης μπορείτε πάρα πολύ καθαρά να διαβάσετε τα γράμματα που βρίσκονται στην οθόνη και έτσι δεν θα έχετε κανένα θέμα να μπορείτε σε κάποιο φανάρι, σε κάποιο διάλειμμα ή σε κάποιο σημείο που θα είστε σε αναμονή να διαβάσετε και κάποιες ειδήσεις που μπορεί να σας ενδιαφέρουν. Μία από τις δυνατότητες που μας δίνει το Box και δεν τις έχουμε δείξει ακόμα είναι η υποστήριξη Hub. Όπως βλέπετε έχω ήδη ένα Hub εδώ το οποίο έχει 3 USB συνδεδεμένα πάνω και έχει επίσης και το ανταπτοράκι του control που σας είχα δείξει σε προηγούμενο βίντεο. Εμείς θα δουλέψουμε λίγο το box από το control. Θα πάμε στο file manager. Ωραία. Θα φύγουμε από αυτή την εικόνα και βλέπετε ότι βλέπει και τα 3 USB. Θα μπούμε στο πρώτο. Θα φύγουμε, θα μπούμε στο δεύτερο. Και θα φύγουμε να πάμε και στο τρίτο. Πάρα πολύ χρήσιμη λειτουργία. Μπορείτε λοιπόν να συνδέσετε και 4 και 5 και ό,τι θέλετε πάνω στο box θα ανταποκριθεί μια χαρά. Έχετε ραντεβού με φίλους σας και σας στέλνουν το στίγμα που βρίσκονται για να πάτε να τους συναντήσετε? Κανένα πρόβλημα. Μπορείτε να εγκαταστήσετε Viber, Telegram, Messenger ή το mail σας και να αντιγράψετε εύκολα την τοποθεσία, να την κάνετε επικόλληση στο πρόγραμμα πλοήγησης και να φτάσετε στον προορισμό σας χωρίς κανένα θέμα. Εμείς θα το κάνουμε από το Outlook, αλλά το ίδιο αποτέλεσμα θα έχετε κάνοντάς το από οποιαδήποτε εφαρμογή από τις παραπάνω. Θα πάμε στην οθόνη, θα πατήσουμε αντιγραφή του στίγματος, copy. Θα πάμε στην αρχική μας, να βρούμε τους χάρτες μας, θα τους ανοίξουμε. Θα πατήσουμε πάνω στην αναζήτηση, παρατεταμένα για να μας βγάλει την επικόλληση και αναζήτηση. Έχει εντοπίσει ήδη το στίγμα και αν πατήσω έναρξη θα μας πάει στο σημείο αυτό το οποίο βρίσκονται οι φίλοι μας.
Κάνοντας αυτό εδώ το βίντεο, θέλω να σας αναφέρω και δύο πράγματα που κάποιους μπορεί να τους ξενήσουν. Το πρώτο πράγμα είναι ότι όταν συνδέσετε το κινητό σας με το Bluetooth του box και δεχτείτε μια τηλεφωνική κλήση, δεν θα μπορείτε να σηκώσετε το τηλέφωνο από το κουμπί που βρίσκεται στο τιμόνι του αυτοκινήτου. Θα πρέπει να πατήσετε αποδοχή από την οθόνη. Σας είχα πει και την προηγούμενη φορά ότι η συσκευή χρειάζεται μόνο ίντερνετ για να παίξει, αν και κάποιες εφαρμογές παίζουν και χωρίς. Έτσι, δεν είναι απαραίτητο να συνδέσετε το κινητό σας μέσω Bluetooth. Μπορείτε αυτό το στάδιο να το προσπεράσετε και να σηκώνετε τις κλήσεις κανονικά με το σύστημα του αυτοκινήτου σας. Το δεύτερο αρνητικό που έχω εντοπίσει αφορά όσους έχουν σκοπό να εγκαταστήσουν ο TEGO ή NovaGo. Δυστυχώς το box είναι μια αρρούτητη συσκευή, οπότε δεν θα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τις δύο εφαρμογές. Μπορείτε όμως να δείτε ένα αγώνα live streaming, το έχω κάνει και παίζει πάρα πολύ καλά. Φτάσαμε στο τέλος ενός ακόμα βίντεο. Προσπάθησα να απαντήσω όσο πιο πολλές απορίες είχατε, αλλά αν προκύψει κάποια ακόμα, με χαρά να τη δούμε μαζί. Έχει περάσει αρκετό διάστημα από τότε που το έχω στην κατοχή μου, είχα αρκετό χρόνο να δω τη συσκευή καλύτερα και πιστεύω ότι είναι από τις καλύτερες αγορές που έχω κάνει ποτέ. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να κάνετε subscribe στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά, γεια σας.